Εγώ δεν έπαιζα τώρα φύλακας. Εγώ έπαιζα μπακ. Η μπάλα περνούσε, ο ποδοσφαιριστής δεν περνούσε. Έναν αγώνα έπαιζα, 3 αγώνες ήμουν έξω. Τα δύο πράγματα που εμείς άμεσα να κοιτάξουμε είναι, και το λέω αυτό γιατί όταν ήμουν πιτσιρικάς δεν είχαμε άλλη διέξοδο, οι γονείς μας φέρναν τους καταράκτες. Βαρεθήκαμε να βλέπουμε τους καταράκτες, το θυμάστε. Όλη η Μακεδονία έρχονταν εδώ. Όπως ήταν ο δρόμος Θεσσαλονίκης Έδεσσας, περίπου, έτσι είναι και τώρα, λίγο χειρότερος από θανατηφόρα. Έχεις δίκιο, τότε ήταν 5 αυτοκίνητα. Εμείς θα ξεκινήσουμε όχι μόνο στην Πέλα και στους 7 νομούς, θα ξεκινήσουμε το επαρχιακό δικό δίκτυο, το κάνουμε λεωφόρο. Δεν είναι δυνατόν μια απόσταση ελάχιστη να κάνεις 1 ώρα και για την Έδεσσα. Αυτή είναι μια ρητή υπόσχεση. Δεν ήρθα να πω τίποτα άλλο. Όποιος θέλει να πάει στους άλλους που δίνει υποσχέσεις. Και η δεύτερη δέσμευση, πέρα από την αγροτιά που εμείς δώσαμε εξετάσεις το καλοκαίρι, ήμασταν κοντά στους αγρότες όταν οι άλλοι ήταν στα ξενοδοχεία στη θάλασσα, πέρα από τα αγροτικά θέματα, είναι η τουριστική και πολιτιστική ανάπτυξη. Βρέθηκα και έκανα πρωτοχρονιά για 1 ώρα μόνο στον Άγιο Αθανάσιο επάνω. Σας λέω ότι ο Άγιος Αθανάσιος θα ξεπεράσει την Αράκοβα. Εδώ πρέπει να δημιουργήσουμε ένα κύτταρο τουρισμού και πολιτισμού. Δεν είναι δυνατόν να μην πουλήσουμε τα φρούτη μας. Ενωμένοι. Σας λέω ότι κάναμε ένα τεράστιο έργο που οι περισσότερες νομαρχίες μαζί δεν το έχουν κάνει. Γιατί, όπως είπα στην αρχή, δεν υποσχεθήκαμε, δεν δεσμευθήκαμε, απλώς καθίσαμε την επόμενη μέρα, αποφασίσαμε με τους φορείς, με την τοπική αυτοδιοίκηση, με τους πολιτικούς, συνεργαστήκαμε, βγάλαμε ένα πρόγραμμα και το υλοποιήσαμε κατά 95%. Όλα αυτά τα χρόνια δεν σύρθηκα πίσω από κανένα. Αφέντης μου, και σε αυτόν απολογούμε, είναι μόνο ο λαός. Δεν χρωστάω σε κανένα πολιτικό αρχηγό, μόνο στο λαό. Στο λαό, στο Θεό, στους γονείς μου, στα αδέρφια μου και στους συνεργάτες μου. Σε κανέναν. Και αυτή τη νίκη θα τη χαρίσω στο λαό, κύριε βουλευτά. Δεν τη χαρίζω σε κανέναν. Γιατί στην Ελλάδα δεν υπάρχει μόνο ο Κικίλιας, υπάρχουμε εμείς εδώ πάνω. Κουράστηκα να βλέπω Κικίλιας και Κικίλιας. Εμείς τι είμαστε τέλος πάντων. Δεν υπάρχουν άλλοι υποψήφοι. Δεν υπάρχει επαρχία. Ποια? Όποιος με βλέπει κολλάει. Τι να κάνω. Για έργα μιλάς. Κύριε Βουλευτά, κύριε Πρόεδρε, κύριε Συνάλφοι, κύριε Δήμαρχε,